Πού είναι ο Λαφαζάνης, πού είναι κρυμμένος? Πού βρίσκεσαι ρε Λαφαζάνη? Εσύ ρε Στρατούλη, αν δεν κάνω λάθος και ανεβάσαμε και μια φωτογραφία σου στο μακελιό.gr, το 2013 δεν μας έλεγες ότι θα σκίσεις το μνημόνιο μέσα στο προαύλιο της Βουλής? Θα έρθω και θα σου αρπάξω με τους κοινόδοντές μου το στριγκάκι σου, Λαφαζάνη, και θα στο κατεβάσω να φανεί το εδίο σου. Το κατάλαβες αυτό που σου είπα? Πόσα μνημόνια έχεις σκίσει, ρε Στρατούλη, από προχτές? Άντρακλα, Παπαφλέσσα, Γενίτσα, ρε. Κοίτα, ρε, μη σκίσεις κανένα καλτσόν, έχει... Κατέβα κάτω, ρε, και κοίτα, έχει τρύπα, έχει τρυπήσει το καλτσόν σου, ρε, το δικτυωτό. Κοίτα, μη σκίσεις κανένα στρινγκ, Στρατούλη, Στρατούλενα. Κύρα Στρατούλενα, κοίτα, μη σκίσεις κανένα στρινγκ. Έχετε κάτι καινούργια τώρα με τα κορδόνια, από ό,τι ξέρω. Καλοκαιρινά. Πώς σχέμ σου φύγει και φανεί ο ποπός στους δανειστές και βγήκε αίμα από το φορμάρισμα που σας έχουν ρίξει? Να μου δείτε να χάνεστε. Αριστεροί λινάτσες. Αυτή είναι η αριστερά, ρε, που έξε το αίμα της στα βουνά. Ρόμπες. Τι μεσημβρινή, όχι εδώ. Ναι. Θα πάρετε αύριο στο τηλεφωνικό κέντρο και την ώρα που είναι σε εξέλιξη εκπομπή θα αναζητήσετε λοιπόν. Αφήστε τώρα το τι είμαι εγώ. Τι λες, μωρή, θα μου πεις εμένα, εγώ σε πληρώνω στο διάλα πολύ πατσαβούρα. Θα μου πεις εμένα, αφήστε. Πάντως πάλι, ρε. Η ΕΡΤ είναι εκεί. Η ΕΡΤ, ακούστε να δείτε εδώ τι γίνεται, τι νεύρα έχουν αυτοί εκεί πέρα. Γιατί είστε εκνευρισμένοι, κύριοι, στην ΕΡΤ? Τι σας έκαναν? Σας έχουν κόψει το μεροκάματο? Από ό,τι ξέρω, σας πληρώνουμε εμείς μαλάκες. Για το γραφείο τύπου επιλέξτε 6. Για την νομική υπηρεσία επιλέξτε 7. Διαφορετικά, παρακαλώ περιμένετε για να συνδεθείτε με το τηλεφωνικό μας κέντρο. Ναι. Γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας. Πού μπορώ να κάνω μια καταγγελία για το δελτίο της ΕΡΤ? Τι ακριβώς θέλετε? Να πω πόσο αμερόληπτο είναι το δελτίο της ΕΡΤ, πόσο αντικειμενικό είναι. Δηλαδή? Ότι όλα είναι πολύ καλά εκεί και να σας δώσω συγχαρητήρια. Πού μπορώ να πάρω? Πάρτε στο γραφείο παραπώνων το πρωί. Τι παραπώνω, κύριε? Συγχαρητήρια θέλω να σας δώσω. Α, εντάξει, ευχαριστούμε πολύ. Θα το μεταβιβάσω. Τι είστε εσείς εκεί, κλητήρας? Παρακαλώ. Μιλάω με το δελτίο ειδήσεων. Τι θέλετε? Τι να θέλω, κυρία μου? Να σας πω κάτι. Ωραίο το δούλεμα, αλλά έχει και όρια. Αν εσύ στη ζωή σου δεν έχεις συνηθίσει να εργάζεσαι και αυτό που κάνεις είναι να τρολάρεις, δικό σου πρόβλημα. Ρε, δεν πας στο διάλογο, θα μου σε τρολάρω. Λέγεται. Καλημέρα. Καλημέρα. Να ρωτήσω κάτι, σας παίρνω πολίτης, ήμουνα πριν από λίγο στη διαδήλωση για τον Ζακ. Ναι. Να ρωτήσω κάτι, έχετε πληροφορηθεί στο γραφείο τύπου εκεί? Ναι, γραφείο τύπου. Έχετε πληροφορηθεί εκεί αν έχουν γίνει επεισόδια? Όχι, δεν έχουμε κάποια πληροφόρηση, δεν έχουν στείλει κάτι. Από πού περιμένετε να σας στείλουν? Από το ΜΜΕ. Ποια ΜΜΕ, κύριε? Ξέρεις τι κάνατε εκεί πέρα? Τηλεφωνώ από την ελληνική. Να μου πεις τι κάνουμε εδώ πέρα? Γιατί θα μας, για να καταλάβω, θα δηλαδή. μας τσαμπουκαλευτείς κιόλας? Δεν κατάλαβα, είσαι κάτι? Είμαι κάτι? Ναι, είσαι κάτι? Είμαι αυτός που σε χαμάει. Ναι, καλά, κράτα τον λίγο, μη σου πέσει. Στο διάλογο από εκεί ξεφτυλισμένε. Ξαναπάρτε τον ίδιο, τον κερατά. Τον παίρνω μέχρι το πρωί. Ναι. Ορίστε. Κύριε, συγγνώμη που σας ενοχλώ, αλλά προσπαθώ να πάρω εδώ και μισή ώρα τα γραφεία της Κουμουνδούρου και να μιλήσω με το γραφείο τύπου. Και με έχετε... Ναι, τα γραφεία της Κουμουνδούρου είναι, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Για ποιο λόγο βρίζετε? Εγώ γιατί ποιος έβρισα εγώ? Εσύ ποιος είσαι καταρχήν? Σας ξαναείπα, στο τηλεφωνικό κέντρο. Ωραία, και πού ξέρεις εσύ ότι έβρισα εγώ? Που ξέρω. Κύριε, ποιος είστε εσείς, πώς λέγεστε? Στο διάλα από εκεί κοπρίτη. Στο διάλα από εκεί κοπρίτη. Κοπρόσκυλο. Πάρε πάλι τηλέφωνο, ρε. Τηλεφωνούμε από το Βενιζέλος, από το αεροδρόμιο. Α, το αεροδρόμιο, γιατί με έχετε πάρει 3 φορές και κλείνει. Ναι, κυρία μου, από το αεροδρόμιο τηλεφωνούμε. Ναι. Ακούστε με λίγο, Παναγιωτόπουλος, τμήματάρχης, Β. Γεια σας. Τι κάνετε? Στην πτήση για Αθήνα, η κυρία Νοτοπούλου έχει ξεχάσει ένα πορτοφόλι με 5.000 δραχμές και την ταυτότητά της μέσα. Θα μπορούσατε να την ενημερώσετε? Έχει ξεχάσει το πορτοφόλι της. Το πορτοφόλι της και βρήκαμε μέσα και κάποια προφυλακτικά που υπήρχαν.
Θέλω να μου πείτε, έχει μέσα την ταυτότητά Την ταυτότητά της γύρω στις 5.000 ευρώ. Δεν ξέρω η γυναίκα τα χρειάζεται πιθανόν, τα χρειάζεται. Και 2 προφυλακτικά, το ένα είναι χρησιμοποιημένο. Και είστε τμήματάρχης. Τμήματάρχης Β. Τμήματάρχης Β. 37 χρόνια υπηρεσία και μου κόψατε και τη σύνταξη. Μου κόψατε και τη σύνταξη. Μου κόψατε και τη σύνταξη. Η πρώτη κυρία δεξιά που βλέπετε είναι η τσιμπουκλού κυρία Τασία Χριστοδουλοπούλου. Ο διπλανός κύριος είναι ένας μαλάκας που λέγεται Μουζάλας. Ένας πάμπλουτος κύριος. Για να σταματήσουμε το χαβαλέ. Και ο κάτω λέγεται Κουρουμπλής. Αυτά, κυρίες και κύριοι, τα 3 υποκείμενα έχουν καταστρέψει τη μισή Ελλάδα. Η κυρία Χριστοδουλοπούλου και ο κύριος Μουζάλας είναι οι πλέον υπεύθυνοι και θα πρέπει να παραπευθούν για σοβαρά κακουργήματα. Γιατί εξαιτίας τους η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει γεμίσει με 100.000 πρόσφυγες. Μην αρχίσουμε. Με προκαλείτε και αρχίζω και λέω, γιατί έχω δει τσούλες, τσιμπούκια στις τουαλέτες, κόκκες, παρτουζώματα με άντρες, ρουβάδες και ψινάκιδες. Μάλλον λέει το μήνυμα αυτό, σε λίγο θα δώσω και το τηλέφωνο του στον αέρα. Βρε φασίστα, λέει, δεν έχεις ντροπή μέσα σου, έβγαινε την άλλη φορά και ότι δεν σκοτώθηκε κανένα στην εξέγερση του 1974 στο Πολυτεχνείο, όταν ξέρει ότι υπήρχαν 80 νεκροί φοιτητές και δεν τον τολμάς και μιλάς για τη Λέσβο, προσέξτε τι λέει, επειδή φιλοξενεί τους μετανάστες. Λοιπόν, Χρυσαυγίτη παλιοφασίστα, βούλωσέ το αλλιώς, δεν βλέπω να έχεις τηλεοπτική εκπομπή, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Και μην ξεχνάς ποιος είναι κυβέρνηση σήμερα. Ελπίζω να έλαβες το μήνυμα για το δικό σου το καλό. Αυτά για την ώρα. Το τηλέφωνο από όπου εστάλει το μήνυμα είναι 6971. Σημειώστε, πάρτε ένα χαρτί και σημειώστε. Να τον παίρνετε όλη τη νύχτα το γερμανοτσολιά. Να τον παίρνετε το γερμανοτσολιά όλη τη νύχτα στο 6971 994 879 και να του γαμίσετε το σπίτι. Αυτό θα κάνω από εδώ και πέρα. Και πάρτε μου το τηλέφωνο τώρα αυτό το μπούστι να του μιλήσω. 6971 994 879. Αυτός που με λέει φασίστα, που με λέει χρυσαυγίτη και με λέει ότι επειδή υπάρχει τωρινή κυβέρνηση θα μου κλείσει το κανάλι. Πάρτε τον τώρα τηλέφωνο. 6971 994 879. Όποιος μου στέλνει από εδώ και πέρα απειλητικά τηλεφωνήματα, διότι με απειλούν εδώ, απειλούν και τη ζωή μου, απειλούν την οικογένειά μου, απειλούν και εμένα. Θα δίνω το τηλέφωνο του στον αέρα. Τελειώσαν αυτά που ξέρατε. Για πάρτε το τηλέφωνο αυτό να δούμε. Βγαίνει πουθενά. Πάρτε το τηλέφωνο αυτό, ρε. Από πού να το πάρετε? Θέλω να το πάρω εγώ. Το πάρω εγώ. Κάτσε για να τους κάνω λίγο πλάκες. Να τους κάνω λίγο πλάκες. Γιατί κάποιοι εδώ πέρα νομίζουνε φασίστας εγώ, χρυσαυγίτης. Τι λες μωρή κουφάλα? Θα σε φτιάξω εγώ. Αν έχεις τα αρχίδια σήκωσέ το. Όχι, επειδή μου στέλνουν μηνύματα, όχι τίποτα άλλο. Τι νομίζεις ρε? Άσε που θα πας κατευθείαν, θα σε πιάσουμε από το πέτο και θα σε πάμε στον εισαγγελέα, θα σε τραβάμε και φωτογραφίες και μόλις βγεις από τον εισαγγελέα θα σου βάλουμε πίσα και πούπουλα και θα σου ρίξουμε και ένα μπούτσο από πάνω. Για να μας τιμάσει για όλη τη ζωή. Όχι τίποτα άλλο. Ποια κυβέρνηση ρε φασίστα, ποια κυβέρνηση ρε κολόπεδο που θα πάρεις εδώ πέρα να παίξεις μπάλα μαζί μας? Ξέρεις ποιοι είμαστε ρε εδώ? Ξέρεις ποιοι είμαστε εδώ, έχεις καταλάβει? Τι νομίζεις ότι είσαι παρακράτος? Βάλτε το τηλέφωνο από κάτω. Πάω στον Ευρώτα και έχουν κλείσει οι αλήτες, οι αγρότες, να το πω έτσι, τους δρόμους. Εγώ ερχόμουν από το εξωτερικό μέρος στον πατέρα μου. Καλά κάνουν και κλείνουν τους δρόμους. Καλά κάνουν και κλείνουν τους δρόμους. Να τους κλείσουνε. Να κλείσουν όλους τους δρόμους. Να μην κυκλοφορήσεις ρε. Πώς θα πάω στο νοσοκομείο? Να μην πας πενά ρε. Να μην πας πενά. Να κάνεις σπίτι σου. Συνταξιούχος είσαι. Να καθίσουν οι άλλοι στο σπίτι. Εσύ να κάνεις σπίτι σου ρε. Που θα πεις αγρότες αλήτες. Στέφανε, άκουσα να δεις. Δεν ακούω κανέναν. Τέλος. Τέλος.